Λοιπόν, έχουμε 26. Πόσο δούμινος έχουμε? Σήμερα έχει 26, είναι το Αγίου Στυλιανού. Χρόνια πολλά, Στέλιο. Ευχαριστώ. Τι? Αλήθεια. Ναι, ρε, ρεάκι. Αλήθεια γιορτάζει. Ρε, μαλακά, άνοιξε κανένα ημερολόγιο. Εσύ δεν ξέρεις, γιος του είσαι. Δεν το ξέρω, Δεν ξέρεις να γιορτάζει ο πατέρα σου? Όχι. Α, καλά. Παρασκευή 26 Ιουνίου πάμε Ράλι Ακρόπολης. Πολύ ωραίος δεν είναι? Λοιπόν, έχουμε ετοιμαστεί, πάμε Μέναλο για το Ράλι Ακρόπολης 2026 WRC. Μας έχει δώσει ο φίλος μας ο Γιάννης ένα Jeep Cherokee, ψηλό. Πόσο κυβικά είναι? Δεν ξέρω πόσο κυβικά είναι. Έχουμε την κάρη μέχρι θανάτου. Απλά έχει λίγο παραπάνω πράγματα. Ρε. Με αυτά και με αυτά έχουμε περάσει το χειροδρομικό του Μενάλου και κατηφορίζουμε προς το σημείο συνάντησης με τον Γιάννη. Άκη, πώς το βλέπεις τον δρόμο? Εντάξει, όχι το σημείο συνάντηση με τον Γιάννη. Δεν θα συναντηθούμε εκεί. Υποτίθεται εκεί θα συναντηθούμε. Σε 4 λεπτά θα βρούμε το σημείο. Θα κόψουμε δεξιά και θα μπούμε στην ειδική. Ναι. Αυτές είναι δουλειές δικές μου καταρχάς. Γιατί το κάνω εγώ, ρε φίλε. Ναι, καταλαβαίνεις τώρα τι Γιατί γίνεται. δεν μιλάς εσύ, εσύ ίσως είναι οδηγός πρέπει να λες. Μίλα στην Όχι, δηλαδή κάμερα. με έχετε παραμερίσει. Ποιος δεν Στέλιο, πήγες να με σκοτώσεις τα διόδια ρε Στέλιο. Εγώ τι? Άκου λίγο, τα διόδια δεν είναι χωρατό. Ανάποδο Κάναμε το τέτοιο. σταυρό μας. Πήγαινε να μας σκοτώσει ο παπάς. Ναι, κάναμε το σταυρό. Εσύ ήσουν εντάξει. Σήμα, δεν έχει καθόλου σήμα τώρα. Όντως. Τελειώσαμε. Προχωράμε σωστά. Πάμε για την Πινέζα, για το σημείο συνάντησης. Εκείνο το σημείο συνάντησης. Εμείς θα μπούμε μέσα όμως. Εμείς θα μπούμε μέσα. Θα μπούμε μέσα γιατί πρέπει να βρούμε κοπάνα. Και να του στείλουμε καινούρια Πινέζα. Αυτό δεν το σκέφτηκα. Ναι, αλλά άμα αυτό το Γι' αυτό σημείο- είμαι συνοδηγός. Λοιπόν, κλείνω και τα λέμε μέσα. Και εδώ VIP μέσα στην ειδική, δεν έχεις ξαναδεί. Έχεις ξαναδεί. Ποτέ. Και κοίτα, όντως. Για πάμε μπροστά. Άκα, είμαι μέσα στην ειδική. Άκη, πώς νιώθεις τώρα που είμαστε μέσα στην ειδική? Πατημένη αριστερή. Μουρί μέσα. Όχι, μην βάλεις μουρί μέσα, μαλακία είπα. Α, κοίτα, δεύτερη σούπερ ειδική είναι. Έτσι, κοίτα, έτσι θα πρέπει να είναι super ειδική. Όχι αυτό που κάνανε την ίδια Ναι, ρε κάτω. φίλε, έτσι πρέπει να είναι. Λοιπόν, έχουμε φτάσει στην ειδική του Μέναλου, Μέναλος λέγεται, και έχουμε βρει ένα σημείο να αράξουμε. Ω, κάτσε γιατί παίρνω για ένα τζιπ. Έχουμε βρει ένα πάρα πολύ ωραίο σποτ στο οποίο θα αράξουμε εδώ. Έχουμε στήσει. Αυτό εδώ είναι. Εντάξει, γενικά η φάση εδώ. Εδώ είναι ο δρόμος που είναι ειδική, εκεί που περπατάει ο κόσμος. Λογικά εδώ την επόμενη μέρα θα γίνει χαμός. Έχουν στήσει και κάτι άλλο εκεί. Λοιπόν, εδώ είναι τα φυλαχτά του Άκη γιατί φοβάται μην το κλέψουν το βράδυ επειδή είναι τέτοιος ο Κινέζος. Έχει κάνει φυλαχτά από το From φοβάται. Κάποιος έχει ανάψει ήδη. Το πρώτο δωμάτιο εδώ είναι του Άκη. Το κίτρινο το βλέπετε, είναι εξαιρετικό. Γέρνει λίγο, δεν ξέρω γιατί. Το ίσιο εμείς το βάλαμε. Το κλειστό εκεί, το τέτοιο είναι του Στέλιου, το παιδικό δωμάτιο, ναι, γιατί έχει το παιδί μαζί. Πέρα. Το μπλε, το οκτάγωνο εκεί, το octagon είναι το δικό μου και της Office. Ναι. Και εδώ έχουμε στήσει Ψωλάκι και μας. τρώμε φιστίκια. Κάτσε να σου δείξω τι φιστίκια τρώμε. Δεν είναι πολλά. Λίγο φιστικάκι, Τζίψ. Να ξέρεις ότι αυτό θα μπορούσαμε να είχα βάλει κάτι άλλο στο αυτοκίνητο. Είναι το πρώτο. Αλλά μας έπιασαν χώρο Είναι τα το πρώτο. φιστίκια. Δεν σου φτάνουν τα φιστίκια. Εδώ θα ανάψουμε το βράδυ τη φωτιά μας. Αυτό είναι Σε λίγο θα απεριτίβ. ανάψουμε. Εδώ. Περιμένουμε πρώτα να δούμε αν θα μαλώσουν τους δίπλα. Αν δεν τους μαλώσει κανένας, θα ανάψουμε κι εμείς. Το αμάξι ο Άκης το έχει προσέξει πάρα πολύ. Βρήκαμε λίγο λασκούλα στον δρόμο, Δεν το εντάξει, έχει ένα τσικ λερώσει μικρούλι. καθόλου. Φεγγάρι ρομαντικό πάνω εκεί για τους ρομαντικούς του vlog. Αν υπάρχουν τέτοιοι, στην εποχή μας δεν ξέρω. Στο πορπαγκάζ του λέει το Άκη μην τρέχεις, έχουμε πράγματα. Και ο Άκης έτρεχε στο πορπαγκάζ και να τα πράγματα. The next day. Καλημέρα. Καλημέρα, καλημέρα. Ήταν ένα δύσκολο πρωινό. Έλα. Ήταν ένα δύσκολο πρωινό. Πρωί-πρωί κάτι βλάχοι μας ξύπνησαν, φωνάζοντας και κάνοντας τα δικά τους. Η Σόφη νευρίασε πάρα πολύ, όπως και το υπόλοιπο πλήθος. Εγώ πήγα μαζί με τον Κωνσταντίνο να αδειάσω το σύστημά μου βασικά. Ήταν παραπάνω από το κανονικό. Παιδιά, ανατινάχθηκε το είναι μου μέσα. Και ο Αντώνης χθες.
Σοφία, εντάξει. Καλημέρα. 11 η ώρα ρε μαλάκες αρχίζει. Μαλάκες, μαλάκες. Τα και 40 είναι. Μαλάκες από τις 6 ώρα το πρωί. Καυλωμένοι όλοι. Μαλάκες από τις 6 ώρα το πρωί. Μαλάκες. Καυλωμένοι όλοι. Μαλάκες από τις 6 ώρα το πρωί. Θα πάνε τώρα στην Αθήνα, τους πάρει η γυναίκα τους στο ξύλο. Καυλωμένοι όλοι. Φύγω από το σπίτι, θα πάω στο βουνό. Μαλάκες. Από τις 6 ώρα το πρωί. Καλημέρα. Καλημέρα. Κοντράκι, καλημέρα. Δεν με σηκώνουμε τώρα. Τι έγινε. Εντάξει. Είναι υπέροχο. Υπέροχος. Τίποτα, λίγο σκιά να έκανα. Να το, οκ. Και να σου πω και κάτι. Αυτή η ειδική Τι κολφάκι. δεν μ' αρέσει καθόλου. Πάμε να φύγουμε, Στέλιο. Φαίνεται στο πρόσωπό σου χαραγμένο. Δεν μ' αρέσει καθόλου εδώ, Στέλιο. Πάμε να φύγουμε. Λοιπόν, ήμασταν πρώτη φορά σε αυτή την ειδική, δεν έχουμε ξανάρθει. Μπήκαμε μέρα γιατί βρήκαμε ένα σημείο και λέμε αυτό θα είναι γιατί δεν είχε τίποτα. 3 σημεία είχε, τα είχαν πιάσει από χθε. Και εμεί ήρθαμε από Πέμπτη, Παρασκευή είχαν έρθει από Πέμπτη. Βρήκαμε πάνω στο δρόμο, κάτσαμε μπροστά, βάλαμε φωτιά, ψήνανε 30 άτομα από πίσω. Όλη η αστυνομία, όλη η πυροσβεστική. Θα το βάλω. Όλοι τέτοιοι. Ναι, ρε, εκεί. Θα μα είχαν δέσει ήδη άμα είναι. Φάγαμε όλο το σκατό εμεί εκεί μπροστά. Σβήστε παιδιά τη φωτιά, σβήστε τη φωτιά. Σβήστε τη φωτιά και ο Γιάννη έχνε κλαριά μέσα. Και ψήσαμε το βράδυ και φάγαμε σαν άνθρωποι. Εντάξει, όλοι πίσω στα παπάκια του σου λέει θα φάει το σκατό όλο ο Παυλάκης εκεί με τον Άκη, στα αρχίδια του και τον Γιάννη και τον Στέλιο και τη Σόφη. Ψήνανε σαν μαλακά. Και εμεί και έχουμε κάτσει δίπλα στον δρόμο και έχουμε ανέβει εδώ πάνω και θα δω 4 μέτρα από εκεί και 4 μέτρα από εκεί. Γιατί πήρατε το Ακρόπολη από τη Λαμία και το φέρατε στην Πελοπόννησο. Αυτό θα δούμε. Η Πελοπόννησο. Απλά, ναι. Αυτό θα δούμε. Η Πελοπόννησο είναι μόνο για Απλά θα γουρνοπούλα. δούμε να περνάει γρήγορα αυτό. Δεν έχει στροφή. Κοίτα, μετά τα ανακλαστικά που έχω εγώ τώρα που δεν κοιμήθηκα και πολύ γιατί ήρθε ο άλλο 6 ώρα. Έφυγε άλλο από την Αθήνα 6 ώρα να έρθει μαλάκα στο βουνό. Τι έρε βλάκα. Έκανα καλό σημείο, ναι, να το. 6-20 ήταν. Ήταν απαράδεκτος. Ήταν απαράδεκτος. Άκη, δεν μπορώ, είμαι σε ένταση τώρα. Κλείσε το. Οπότε δεν θα δούμε στροφή. Θα δούμε μια κάποιο χαζοευθεία θεαματικό- όπως τη γραμμένη και μετά θα πάμε με ηρεμία να βρούμε. Ένα πιο άλλο καλό σημείο, ας πούμε. Πάμε! Ψάχτε λίγο, πάμε! Παιδιά, πιο πίσω, εσείς εκεί μπροστά! Παιδιά! Πρώτοι, περάστε πίσω! Περάστε! Πίσω, πίσω! Πάμε! Πώς ήταν πάρα πολύ ωραία. Αφού λέω στο Παύλο ευχαριστώ πάρα πολύ που με έφερε. Εντάξει. Ο κύριος Κατσούντα, 2.37. Στο εδώ. Δεν είναι Κινέζος. Καμώ το κέρατό μου, ποιον το χτυπάει. Παιδιά, δεν Ποιος γίνεται. κάνει σήμα. Δεν έχουμε σήμα και χτυπάει το κινητό του. Θα γίνονται ενέργειες, ναι, δεν κατηλεύουν ότι ξεκινάει τώρα. Ασφάλεια 10. Πάρα πολύ ωραία. Έφαγα πέτρα, Πάμε. μες στην τσέπη μαλάκα, εδώ έτσι.
τελειώσει η πρώτη. Θες να πεις εσύ, μάγα, θα ξέρεις, δεν ξέρω. Έχουμε δει πρώτο σκέλος. Είδαμε πρώτο σκέλος με έναλο. Πήγαμε, κοιμηθήκαμε, ξυπνήσαμε και δεν μπορούσαμε να συνοηθούμε 6 άτομα. Ο ένας έλεγε ό,τι ήθελε, γιατί κοιμηθήκαμε σαν πεθαμένοι, ασυναρτησίες. Τώρα έχουμε έρθει, έχουμε κάτι σαν κατσίκια σε κατηφορικό σημείο που έτσι και κουνήσει σύντσα, έχει πάει από κάτω. Και στην ηλικία μας δεν τα κόκαλα. Για να δούμε ένα πάρα πολύ ωραίο σάκι, το οποίο εμείς νομίζουμε ότι θα είναι κάτι θεαματικό, θα περάσει μπροστά μας σε 1,5 δευτερόλεπτο. Θα παρακολουθήσουμε δεύτερη επαναλαμβανόμενη δική. Απλά αλλάξαμε λίγο σημείο, κατεβήκαμε λίγο πιο κάτω να δούμε έστω λίγο μια στροφή. Είναι. Δεν είναι στροφή. Μία-δύο. Εμείς δύο στροφές βλέπουμε. Ναι ρε, σιγά, δίπλα μου είσαι, πώς βλέπεις δύο στροφές. Ρε, πρέπει να κοπεί εκεί λίγο κλαρί. Έτσι δεν Νομίζω. Θεωρώ ότι πρέπει να κοπεί λίγο. Θα δείξουμε ένα-δύο περάσματα και μετά τα άλλα θα τα κοιτάμε. Θα δείξουμε ένα, δύο, τρία, τέσσερα περάσματα και τα άλλα θα τα δούμε εμείς χωρίς να τραβάμε βίντεο. Ποιος ήτανε ρε? Δευτέρα παρουσία. Μακρύ. Τον ήπιαμε όλο. Τώρα είναι Ακρόπολης. Για το λάστιχο του Evans. Για το λάστιχο του Evans. Κοίταξε. Εμείς τι είμαστε, πάτησε μια άψυχοι από εκεί πάνω. Πώς έσκασε το λάστιχο? Πάτησε μια κοφτερίδα εκεί στο. Αυτός την πέταξε, την πέτρα. Όχι, εγώ καθόμουν παιδιά και έγραφα. Εγώ είδα ποιος την πέταξε. Το έχει στο βίντεο, το έχει στο βίντεο. Ο συνοδηγός του είπε, ο Ντάνι Κρόουξ, του είπε σταμάτα αριστερά, κάνε αριστερά. Του έκανε αριστερά. Πόση ώρα αλλάζανε Το βίντεο μου ήταν 45 δευτερόλεπτα. Φυσικά πάντως. Κατ, κάνει κάπου, κάτ. Ωραία, για πες λίγο, τι έχει συμβεί τώρα? Λοιπόν, δεν το περιμέναμε ποτέ. Δεύτερο πέρασμα με Νάλου που λέμε εντάξει, ήταν μία από τα ίδια. Αλλάξαμε μεριά, ήταν τέλεια. Και εκεί που έχουμε αρχίσει και λέμε θα είναι τα περάσματα άλλα σούπερ, ξαφνικά κόβεται η δική. Σταματάει, γίνεται απλή. Έχει γίνει ατύχημα. Έχουν πάρει το συνοδηγό με φορείο ελικόπτερα, τι έχουν πάρει. Οπότε η δική διακόπηκε και είδαμε γύρω στα 15-20 πληρώματα max. Εξαιρετικό σημείο, τέλεια. Είδαμε και ένα ωραίο event, είδαμε και ένα happening, ακόμα χειρότερα το έκανα, που έμεινε ο Evans μπροστά μας εκεί και άλλαξε λάστιχο. Νομίζω ότι ήταν το καλύτερο κλείσιμο από όλα. Ωραία, τώρα τι κάνουμε? Τώρα περιμένουμε να φύγουν όλοι εδώ οι καλοί άνθρωποι του Κυρίου, του Ιησού, και σε λίγο θα φουντώσει εδώ, δεν θα μείνει κολυμπηθρόξυλο από πευκοβελώνα. Η φωτιά θα είναι εκεί που χορεύουν τα καλικατζάρια γύρω. Εγώ ετοιμάζω τη. Αυτό που έβγαλες, το έβγαλες στον Τζέιμσον. Το έβαλε Τζέιμσον και ετοιμάζω να πιούμε το ποτάκι μας. Θα παίξει προβατίνα, γόνατο, Αλλά θέλω να κάνω μια ερώτηση πανσέτα, εγώ, το οποίο δεν Τζέιμσον, έχει γραφτεί ποτέ. πιτούλες. Ναι. Θέλω να μας πει ο Γιάννης γιατί του τράγου το αρχίδι μυρίζει τόσο πολύ. Το έχω απορία. Το είπε χθες. Αρσενικό για να προσελκύσει το φιλικό. Και βρωμάει έτσι η πουτσα του τράγου. Δεν την έχω δοκιμάσει. Είχαμε μια στάνταρ τα θηλυκά. Γιατί όμως είπες, άσε μεγάλε, αν δεν έχεις μυρίσει πουτσα τράγου δεν ξέρεις τι σημαίνει αυτό. Το είπα. Έκανα μαλάκι. Απίστευτα περάσματα, πάρα πολύ καλά. Στάρδι.
Δεν έχουμε κανένα καπάκι να το σκεπάσουμε μετά. Ποιο, μεγάλο. Σαλάτα, να. 2. Αφήστε γύρω-γύρω, βάλτε ξυλάκια λεπτά. Πάει. Αυτό ήταν. Μόλις πέραστε. Γενικά να φεύγει το καπνό. Δεν κάνει καλά. The next day. Κάτσε να στρίψουμε. Λοιπόν, ήταν ένα εξαιρετικό 2,5 ημέρο από Παρασκευούλα. Πάρα πολύ όμορφο το βουνό. Για τέτοιο μήνα πολύ κρύο, αλλά ωραίο. Κάναμε αγκαλίτσες όλοι και ζεσταθήκαμε. Είδαμε πάρα πολύ ωραία ειδική, παρόλο που ήταν έτσι λίγο στριμμόκολλη, επεισοδιακή. Στο δεύτερο σκέλος, ναι, γιατί και διεκόπη λόγω ατυχήματος. Κάποιος τραυματίστηκε, θα μάθουμε όταν γυρίσουμε στην πρωτεύουσα. Πολύ ωραία, φάγαμε πάρα πολύ, ήπιαμε, γελάσαμε πάρα πολύ. Πολύ προσεκτικά, αφήσαμε όλο το βουνό καθαρό με τα σκουπίδια μας, τα πήραμε όλα. Προσέξαμε πάρα πολύ για φωτιές και τέτοια πράγματα. Να προσέχετε όλοι όταν πηγαίνετε στα βουνά. Να περνάτε ωραία με την παρέα σας. Να ξενυχτάτε όσο πολύ μπορείτε το βράδυ, μην κοιμάστε νωρίς. Γιατί Ούτε μία η ώρα. γυρνάτε μετά στην καθημερινότητα και θα βαρεθείτε. Φιλιά σε όλους. Μέχρι το επόμενο αγώνα χωμάτινο ασφάλτου, δεν ξέρουμε ποιο θα είναι. Φιλιά πολλά από όλο το παρεάκι. Την αγάπη μου.